Οικογένεια της καρδιάς μου, καλησπέρα σας. Χρόνια πολλά, καλή Σαρακοστή εύχομαι σε όλους, με υγεία, με αγάπη, με χαρά, με προσευχή, με συγχώρεση, πρώτα απ' όλους για τον ίδιο μας τον εαυτό. Είναι πολύ μεγάλο δώρο σε εμάς τους ίδιους το να μπορούμε να συγχωρούμε. Να συγχωρούμε εμάς και τους υπόλοιπους ανθρώπους γύρω μας. Συγχωρώ δεν σημαίνει ξεχνώ, συγχωρώ σημαίνει απελευθερώνω την ψυχή μου. Δεν κουβαλώ το βάρος μιας προδοσίας, μιας κακοποίησης, οτιδήποτε μπορεί να δημιουργήσει πληγές στη ζωή μας, σε έναν άνθρωπο, από άλλους ανθρώπους. Δεν ξεχνάμε. Αλλά το να συγχωρούμε είναι πραγματικά πολύ μεγάλο δώρο στον εαυτό μας. Εύχομαι λοιπόν όλες αυτές τις μέρες και κυρίως τη Μεγάλη Εβδομάδα να κάνουμε αυτή τη διαδρομή μέσα μας και να απελευθερωθούμε από όσα πρέπει να απελευθερωθούμε. Και το τονίζω για άλλη μια φορά, εμείς για εμάς. Για τη δική μας προστασία και για τη δική μας εξέλιξη. Είμαι η Εύα και σας καλωσορίζω όλους στο κανάλι μου Εύα Ταρό Αυτογνωσία και Αυτοβελτίωση. Εδώ που κάνουμε μία διαδρομή να γνωρίσουμε καλύτερα τον εαυτό μας και να διεκδικήσουμε την ευτυχία που μας αξίζει. Γιατί η ευτυχία μας αξίζει. Και τίποτε άλλο. Γιατί ο Θεός δεν είναι τιμωρός. Και γιατί ο Θεός μας δίνει τη ζωή, το δώρο της ζωής, για να είμαστε καλά, για να είμαστε ευτυχισμένοι. Οπότε, αυτή τη διαδρομή κάνουμε εδώ παρεούλα. Σας ευχαριστώ θερμά για κάθε καινούργια εγγραφή, για κάθε σχόλιο και για κάθε like που κάνετε. Το έχω πει πάρα πολλές φορές και στο άλλο μου κανάλι, πόσο πολύ σημαντικό είναι να πατάτε like όταν σας αρέσει βεβαίως ένα βίντεο, εννοείται, και όχι ποτέ με το ζόρι, αλλήμονο. Και από εκεί και πέρα το YouTube αναλαμβάνει με τους αλγόριθμους να ανεβάζει τα βίντεο συχνότερα ή λιγότερο συχνά. Στέλνω θερμούς χαιρετισμούς στους φίλους σε ολόκληρο τον κόσμο, σε ολόκληρη την Ελλάδα, από άκρη σ' άκρη και φυσικά στην πολύ αγαπημένη μας Κύπρο. Υπενθυμίζω πως τα ανοίγματα που κάνουμε εδώ είναι γενικά ανοίγματα και αν κάποιος από εσάς επιθυμεί να δούμε το δικό του το θέμα, αυτό γίνεται μόνο με προσωπικό άνοιγμα και όποιος το επιθυμεί, τα στοιχεία επικοινωνίας μου υπάρχουν στο κουτί της περιγραφής, πατάτε το τίτλο του βίντεο στο κινητό σας και σας ανοίγει αμέσως από κάτω τα στοιχεία επικοινωνίας μου. Αυτά με πολύ αγάπη από μένα για σας και πάμε να δούμε το θέμα μας. Μια μεγάλη αγάπη, μια προδοσία και η δικαίωση. Κάνω αυτό το θέμα πραγματικά με την πρόθεση να έρθει η δικαίωση στις ζωές όλων μας. Γιατί θεωρώ ότι δεν υπάρχει άνθρωπος που δεν έχει αδικηθεί όπως και εμείς έχουμε αδικήσει. Είναι μέσα στην ανθρώπινη φύση. Έχουμε αδικηθεί και έχουμε αδικήσει. Και όσο πιο γρήγορα το αναγνωρίσουμε το δικό μας το κομμάτι, ποιους έχουμε αδικήσει και γιατί, και ζητήσουμε συγχώρεση είτε από αυτούς είτε από τον πνευματικό μας, άλλη μια τεράστια απελευθέρωση έρχεται στη ζωή μας, η οποία μας οδηγεί πολύ γρηγορότερα και στη δικαίωση.
από όσους μας έχουν αδικήσει και εμάς. Και δεν είναι να περιμένουμε το πρόσωπο που μας αδίκησε να έρθει να μας δικαιώσει. Αυτό είναι, τι να σας πω τώρα, δεν ξέρω στις πόσες, οι πιθανότητες είναι κάτι πάρα πολύ σπάνιο να συμβεί. Συνήθως ο καλός Θεούλης μας στέλνει από αλλού τη δικαίωση. Πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε το άνοιγμά μας. Πρώτη καρτούλα. 10 κούπα. Τι λες τώρα, τι υπέροχη κάρτα είναι αυτή ρε παιδιά. Τι ωραία που ξεκινάμε το άνοιγμά μας. Χαίρομαι πάρα πολύ γιατί το 10 κούπα είναι μία από τις ωραιότερες κάρτες που έχουμε στην ταρό. Είναι μία κάρτα που φέρνει ευλογίες. Βλέπετε εδώ πώς απεικονίζεται στη συγκεκριμένη ταρό αυτή την υπέροχη εδώ. Βγαίνουν από την κούπα αυτή, βγαίνουν καρδούλες. Αγάπη παιδιά, πολύ αγάπη και όχι μόνο. Ούτως ή άλλως οι κούπες έχουν τις πιο ήρεμες ενέργειες στην ταρό και ακριβώς και γι' αυτό το λόγο είναι θεραπευτικές κάποιες από αυτές τις κάρτες εξαιτίας των ενεργειών που έχουν. Ισορροπίες, γαλήνη, ηρεμία ψυχής, όλα αυτά, συναισθηματική πληρότητα. Και εδώ έχουμε μία από αυτές τις κάρτες και θα ρισκάρω να πω ότι κάποιες και κάποιοι από εσάς παρακολουθείτε αυτό το άνοιγμα γιατί αγαπάτε πολύ. Αφενός. Αφετέρου, και μπορεί αυτό, έτσι, να μην είναι καθαρά ερωτικό. Μπορεί να έχετε τσακωθεί με ένα πρόσωπο της οικογένειάς σας, με ένα πολύ αγαπημένο φίλο, μια πολύ αγαπημένη φίλη. Κάτι να έχει συμβεί, να νιώσατε εσείς προδοσία ή να ένιωσε η άλλη πλευρά προδοσία και εδώ προσπαθούμε να δούμε πώς θα μπορέσουμε αυτά να τα ισορροπήσουμε. Σίγουρα εδώ λοιπόν έχουμε την απόλυτη κάρτα για μια τέτοια υπόθεση, γιατί είναι το ουράνιο τόξο που βγαίνει και πάλι στη ζωή μας πάνω από μία σχέση. Οποιουδήποτε είδους, το επαναλαμβάνω, καθώς επίσης είναι μία εξαιρετική κάρτα και για τα επαγγελματικά σας. Όριμη αγάπη, σταθερή αγάπη, ανιδιοτελής αγάπη. Είναι η στιγμή που δύο άνθρωποι, γιατί μπορεί να είναι και συνεργάτες, μπορεί να είναι αδέρφια, μπορεί οτιδήποτε, δύο άνθρωποι λοιπόν βρίσκουν τόσο καλά τις ισορροπίες μεταξύ τους, μέσα από την αμοιβαία αγάπη και αποδοχή, που πραγματικά στηρίζουν και αλληλοσυμπληρώνουν ο ένας τον άλλον. Κρεμασμένος. Είναι πολύ πιθανό λοιπόν αυτήν την αγάπη, την υπέροχη αγάπη, να την αισθανόσαστε για κάποιον άνθρωπο που αυτή τη στιγμή δεν έχετε επικοινωνία και επαφή. Έχει αποσυρθεί, είναι στο δικό του ή στο δικό της κόσμο, παλεύει με τους δικούς του ή με τους δικούς της δαίμονες, να ξέρετε, εντός εισαγωγικών ή εκτός εισαγωγικών. Γιατί ενώ θέλει να κάνει ένα βήμα, δεν είναι έτοιμος ή έτοιμοι να το κάνουν. Κάτι τους τραβά πίσω. Τύψεις είναι, ενοχές είναι, οτιδήποτε κι αν είναι, πάντως σίγουρα τους τραβά πίσω, οπότε θέλουν το χρόνο τους. Προσέξτε, πολύ αυτό που θα σας πω τώρα, δεν κάνετε καμία απολύτως κίνηση, μα καμία απολύτως κίνηση, προκειμένου να δείτε, να έχετε κάποια επαφή και επικοινωνία με αυτόν τον άνθρωπο, γιατί δεν θα έχετε θετικό αποτέλεσμα.
Μπορεί να χειροτερέψετε και την κατάσταση. Αφήστε τον ή αφήστε την να πάρουν το χρόνο τους και να πάρουν όποια απόφαση θέλουν. Βασίλισσα μπαστούνι, πάρα πολύ ωραία. Άλλες ενέργειες έχουμε εδώ, πιο δημιουργικές, πιο διεκδικητικές αν θέλετε, πιο ανεξάρτητες, παρορμητικές ενέργειες. Αστρολογική αντιστοιχεία είναι με το ζώδιο του Κρυού. Πέρα όμως από αυτό έχουμε μία κάρτα που πραγματικά αλλάζει, είναι σαν αλλάζει τη ζωή σας. Αλλάζουν οι ρυθμοί. Κάτι πολύ σημαντικό για εσάς μπορεί να έρχεται, παιδιά, να είναι πολύ κοντά. Μπορεί στα επαγγελματικά σας, μπορεί στα ερωτικά σας. Θα το δούμε στην εξέλιξη του ανοίγματος. Πάντως, 2 στα 3 έχουμε καταπληκτικές κάρτες. Εδώ δεν τη λες αρνητική, είναι ουδέτερη κάρτα όμως. Πάμε να δούμε τι θα δούμε. Πρώτη καρτούλα είναι ο Βασιλιάς Πεντάκτηνο. Και αυτή η κάρτα μας απαντά στη φύση. Ποια ήταν η φύση αυτής της μεγάλης αγάπης. Τι την έκανε τόσο ξεχωριστή. Και επειδή έχουμε το ζώδιο του Ταύρου. Και έχουμε τον πιο σταθερό βασιλιά. Είναι ο άνθρωπος βράχος για τους ανθρώπους του. Δεν εγκαταλείπει εύκολα μία σχέση. Και όταν είσαι με αυτόν τον άνθρωπο σε σχέση, νιώθεις ασφάλεια, νιώθεις σταθερότητα, νιώθεις σιγουριά. Αυτή λοιπόν ήταν για όποιον, έτσι και για όποια ταιριάζει, η φύση της σχέσης σας και αυτό ήταν ακριβώς που την έκανε και τόσο ξεχωριστή. Πώς εκδηλώθηκε η προδοσία και ποια ήταν τα κίνητρα. 5 πεντάκτηνο. Εδώ έχουμε μια κάρτα, συγγνώμη, 5 κούπα. Τι λέω, με συγχωρείτε, 5 κούπα. Τόσες καρδιές, δεν τις βλέπω. Και βλέπετε το δούριο ύπο. Λες και κυριολεκτικά ρε παιδιά, στη συγκεκριμένη ταρό αναφέρεται σε προδοσία. Φοβερό. Λοιπόν, το 5 κούπα είναι μια κάρτα απώλειας και μάλιστα συναισθηματικής απώλειας. Θεωρώ ότι κάτι συνέβη ανάμεσά σας και η σχέση σας χάλασε. Τα συναισθήματα δεν έχουν χαθεί εντελώς, είτε είναι θετικά είτε είναι αρνητικά βέβαια, έτσι, δηλαδή το είμαι θυμωμένη, είμαι στεναχωρημένη, είμαι πληγωμένη, είμαι απογοητευμένη και αυτά συναισθήματα είναι, έτσι. Το θέμα είναι ότι δεν ξέρω τι ακριβώς μπορεί να είναι, δεν μου το προσδιορίζει αυτή η κάρτα. Έτσι όπως απεικονίζεται εδώ πάντως με το δούριο ύπο, νιώθω σαν να πρόκειται πραγματικά για μια πολύ μεγάλη προδοσία, γιατί αν θυμηθούμε τη μυθολογία μας, έτσι, ο Οδυσσέας που είχε αυτήν τη σκέψη, γιατί πέρασαν τόσα χρόνια και δεν μπορούσαν να πάρουν την Τρία και έφτιαξαν το δούριο ύπο που κρύφτηκαν μέσα ώστε να μπορέσουν να ξεγελάσουν τους Τρόες και να ανακαλύψουν, να το εκλάβουν ως ένα δώρο που τελικά οδήγησε στην ήττα τους. Μιλάμε για μια πάρα πολύ μεγάλη προδοσία. Πολύ μεγάλη. Για να δούμε παρακάτω. Πώς νιώσατε όταν συνέβη αυτή η προδοσία, ποια ήταν τα κίνητρα. Εδώ με τον ακόλουθο μπαστούνι θεωρώ ότι το κίνητρο μπορεί να ήταν και ερωτικό, δηλαδή ότι μπορεί ανάμεσά σας να υπήρξε τρίτο πρόσωπο. Το πώς νιώσατε βέβαια, προφανώς χάσατε τη γη κάτω από τα πόδια σας.
Πώς επηρέασε τη ζωή σας όλο αυτό και ποιες αλλαγές έφερε? Υπότης, ναι, υπότης. Λοιπόν, υπότης μπαστούνι. Η πιο σημαντική νομίζω αλλαγή που έφερε μέσα σας είναι η εξής. Επειδή ακριβώς προδοθήκατε, επειδή πονέσατε απεριόριστα. Είναι δηλαδή σαν κάποιος σαν να σας έκοψαν την ανάσα ένα πράγμα. Και το θετικό είναι ότι πεισμώσατε. Δεν χάσατε τον ενθουσιασμό σας για τη ζωή, αλλά είπατε ότι από εδώ και πέρα θα αρκεστείτε σε πιο εφήμερες σχέσεις. Δεν θα ξανααφεθείτε σε έναν άνθρωπο τόσο πολύ. Δεν θα ξαναπαραδώσετε την καρδιά σας τόσο εύκολα. Θα περνάτε καλά και μέχρι εκεί. Wow! Παιδιά, δεν την έχουμε ανοίξει αυτή την κάρτα ξανά στη συγκεκριμένη ταρό. Τι καταπληκτική απεικόνηση του Άσου Κούπα. Τι καταπληκτική πραγματικά. Φοβερό. Και η καρτούλα η συγκεκριμένη μας απαντά στο δρόμο που εσείς αποφασίσατε να ακολουθήσετε προκειμένου να αναζητήσετε τη δικαίωση. Παιδιά, είναι φοβερό και πάρα πολύ συγκινητικό. Γιατί πιστεύω ότι κάποιες και κάποιοι από εσάς κάνατε πολύ βαθιές συνειδητοποιήσεις και ανάμεσα σε αυτές ήταν, με συγχωρείτε, ότι πρέπει να αγαπάτε τον εαυτό σας απεριόριστα, να τον αποδέχεστε απεριόριστα και να επιλέξετε το δρόμο της αγάπης προκειμένου να δικαιωθείτε γενικότερα ως άνθρωποι και όχι μόνο από τη συγκεκριμένη περιπέτεια που περάσατε. Ότι δηλαδή καταλάβατε πως πρέπει εσείς να έχετε την πρώτη θέση στην καρδιά σας. Ότι δεν είναι σωστό να βάζετε τα θέλω των άλλων και τις ανάγκες των άλλων πάνω από τις δικές σας. Και όντως αυτός είναι ο δρόμος που μπορεί να σας οδηγήσει στη δικαίωση. Πολύ πρόσφατα, με συγχωρείτε ρε παιδιά, βράχνιασα. Πολύ πρόσφατα έχω αναφέρει στο άλλο μου κανάλι, τώρα δεν θυμάμαι σε ποιο βίντεο ακριβώς, ότι δεν υπάρχουν σωτήρες, παιδιά. Μόνο εμείς μπορούμε να σώσουμε τον εαυτό μας και εδώ είναι αυτό στην απόλυτη του έκφραση. Εσείς, όσοι και όσες από εσάς, έτσι, πήρατε αυτή την πάρα πολύ σημαντική απόφαση στη ζωή σας, είμαι σίγουρη ότι η ζωή σας μεταμορφώθηκε κιόλας. Και ότι κάποιες και κάποιοι από εσάς την έχετε βρει και τη δικαίωση. Γιατί δεν έρχεται η δικαίωση απ' έξω, τις περισσότερες φορές αγαπημένες και αγαπημένοι. Η οικογένεια της καρδιάς μου έρχεται από μέσα μας. Και μετά τη βρίσκουμε και απ' έξω μας. Έρχεται και απ' έξω μας. Λοιπόν, επόμενη καρτούλα. 3 σπαθί. Πώς εκδηλώθηκε η προδοσία με το 3 σπαθί. Βέβαια. Με τον απόλυτο πόνο. Κυριολεκτικά δηλαδή μας απαντά και αυτή η καρτούλα εδώ. Πόσο μεγάλο πόνο βιώσατε,
πόσο μεγάλη δυσκολία βιώσατε και πιθανότατα μπορεί να κάνατε και πολύ μεγάλο διάστημα προκειμένου να μπορέσετε να συνέλθετε και να έρθετε εδώ. 6 πεντάκτηνα. Το μάθημα που καλείστε να πάρετε, που πιστεύω το έχετε καταλάβει και πολύ θα ήθελα όσες και όσοι παρακολουθείτε το βίντεο και σας ταιριάζουν αυτά που σας έχω πει μέχρι στιγμής, θα ήθελα να μου το επιβεβαιώσετε αυτό. Ότι δηλαδή το 6 πεντάκτηνο αναφέρεται στην ανταλλαγή. Στο ότι οι σχέσεις είναι δούνε και λαβήν. Διότι αν είναι μόνο δούνε, χωρίς το λαβήν, δημιουργούνται κενά. Ο άλλος άνθρωπος που του δίνουμε, δεν μας θεωρεί δεδομένους. Είμαστε το σιγουράκι του ή το σιγουράκι της. Δεν μας εκτιμά. Εδώ λοιπόν το μάθημα που αν δεν το έχετε πάρει πρέπει να το πάρετε για σας, είναι ότι βάζετε τον εαυτό σας πρώτον. Επιδιώκετε σχέσεις οι οποίες είναι ισότιμες και ισορροπημένες. Γιατί όλες οι υπόλοιπες έχουν ημερομηνία λήξης. Σε όποιον τομέα, παιδιά. Ακόμα και αν είναι τα ίδια μας τα παιδιά, εάν είμαστε εδώ και δίνουμε, θα ζητούν. Κάπου λοιπόν πρέπει να μπαίνουν τα όρια για την δική τους ανάπτυξη προσωπική, για τη δική τους προσωπική ισορροπία και ευτυχία. Νομίζω ότι σήμερα έχουμε ένα πίστευτο άνοιγμα με πολύ κέρυες απαντήσεις που θέλω να ανοίξω άλλη μία καρτούλα. Έτσι. Ό,τι μας πουν. Ό,τι μήνυμα. Και να συνοψίσουμε βέβαια. Ο μάγος, τι ωραία κάρτα, τι ωραία απάντηση, παιδιά. Καταπληκτική. Λοιπόν, ο μάγος είναι μία εξαιρετική κάρτα όταν απευθύνεται προσωπικά σε εσάς και σας λέει ότι εσύ κρατάς το κλειδί της ζωής σου, της ευτυχίας σου, της δημιουργίας σου. Στα χέρια σου είναι τα πάντα. Έχεις απεριόριστη δύναμη και μπορείς να δημιουργήσεις ή να καταστρέψεις. Μα έχεις παράλληλα και τη σοφία να ξέρεις, να μπορείς να διακρίνεις πότε θα κάνεις το ένα και πότε το άλλο. Καθώς επίσης, ίσως κάποιοι από εσάς να θέλετε κάτι να ξεκινήσετε στη ζωή σας, κάτι δημιουργικό και ο μάγος σας λέει ήρθε η στιγμή, τώρα θα το κάνεις. Τώρα θα το βάλεις μπροστά. Γιατί είναι και η μετουσίωση των ονείρων μας σε πράξεις. Άρα λοιπόν έχετε εδώ εξαιρετικές ενέργειες, πάρα πολύ ωραίες και χαίρομαι πραγματικά πάρα πολύ που είχαμε ένα τόσο ωραίο άνοιγμα με πολύ ωραία ροή. Το ένα μετά το άλλο. Δεν ήταν έτσι ενέργειες άσχετες μεταξύ τους. Πάμε λοιπόν να ολοκληρώσουμε. Να συνοψίσουμε. Η μεγάλη αγάπη και η φύση της σχέσης σας, το πιο δυνατό της στοιχείο και αυτό που την έκανε τόσο ξεχωριστή, είναι η σταθερότητα και η ασφάλεια που σας έκανε να νιώθετε. Η θεμελίωση. Το είμαι εδώ για σένα.
Η προδοσία ήρθε με πολύ άσχημο τρόπο, καλυμμένη κιόλας, δούριος ύπος είπαμε, καλυμμένη, ώστε να μην το καταλάβετε. Φυσικά και το καταλάβατε. Κάποιο τρίτο πρόσωπο μπήκε ανάμεσά σας. Το θετικό είναι ότι εσείς δεν γονατίσατε. Γονατίσατε μεν, αλλά δεν σηκώσατε και τα χέρια ψηλά. Δηλαδή πονέσατε, πληγωθήκατε πάρα πολύ, αλλά δεν σηκώσατε τα χέρια ψηλά. Είπατε, οκ, το πήρα το μάθημά μου και από εδώ και πέρα δεν θα δίνω την καρδιά μου, την ψυχή μου στον καθέναν, στην καθεμία. Θα περνάω καλά, θα διασκεδάζω, θα γελάω, θα απολαμβάνω τη ζωή και δεν θα δένομαι τόσο πολύ με τις σχέσεις μου. Όλο αυτό βέβαια σας οδήγησε στην αναγνώριση του γεγονότος ότι πρέπει να σας αγαπήσετε απόλυτα και να σας αποδεχτείτε απόλυτα. Γιατί δεν υπάρχει τίποτα πιο σημαντικό από αυτό. Ναι, πονέσατε, δεν ξεχνάτε. Συγχωρείτε, αλλά δεν ξεχνάτε. Και το μεγαλύτερο μάθημα είναι ότι οι σχέσεις μας πρέπει να είναι ισότιμες και ισορροπημένες. Οτιδήποτε άλλο θα γκρεμιστεί. Γιατί ο άλλος μας έχει δεδομένους. Σου λέει, βαριέσαι, ό,τι και να κάνω, εγώ αυτή εκεί θα είναι ή αυτός εκεί θα είναι. Όχι όμως, δεν είναι έτσι. Γιατί έχετε περάσει από εδώ, από την αγάπη εαυτού. Εκεί λοιπόν είναι το σημείο σταθμός στη ζωή σας. Και έρχεται και αυτός ο υπέροχος ο μαγούλης εδώ να σας πει ότι τα πάντα μπορείς να πετύχεις. Είσαι ένας άνθρωπος πάρα πολύ δυνατός, γοητευτικός, προσαρμοστικός, πανέξυπνος και όλα μπορείτε να τα διαχειριστείτε μια χαρά στη ζωή σας. Και πραγματικά σας το εύχομαι μέσα από την ψυχή μου, όντως όλη αυτή η εξέλιξη να είναι ακριβώς έτσι. Γιατί εσείς και μόνο εσείς είστε που θα σας δικαιώσετε. Στο άνοιγμα βγήκε ότι σας έχετε ήδη δικαιώσει. Και πραγματικά για όποιον και για όποιαν ισχύει αυτό, είμαι πάρα πολύ χαρούμενη και σας δίνω πολλά συγχαρητήρια. Οι υπόλοιποι νομίζω ότι πρέπει να δείτε το άνοιγμα αυτό και 2 και 3 φορές, γιατί σίγουρα θα σας οδηγήσει στη δικαίωση, στην αγάπη εαυτού και φυσικά σε ισορροπημένες και μόνο σχέσεις στη ζωή σας. Αγαπημένες και αγαπημένοι, η οικογένεια της καρδιάς μου, εδώ ολοκληρώσαμε και αυτό μας το άνοιγμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά. Σας φιλώ γλυκά.